Γεια σας παιδιά, Captain Love Game εδώ και σήμερα θα κάνουμε μια ενημέρωση για τον Άρη. Ψάχνω πρόγραμμα για record για να κάνω αποσκεψή μου στο laptop μου. Ψάχνω ακόμα, μπορεί να έχουμε το Bandicam, μπορεί, ή το OBS, μπορεί. Όμως δεν ξέρω, θα έχουμε, μπορεί για πρώτα να κάνουμε 3 πρώτα βίντεο με το Bandicam και μετά θα δούμε με πόσα άλλα με άλλα προγράμματα record, ή άμα θέλετε γράψτε μου κάτω στα comments, μου στείλετε ένα πρόγραμμα για να κάνω record, για το laptop, να παίζουμε. Αυτά τέλος πάντων, και θα κάνω και θα πω κι άλλο πως θα ανεβάσω 3 βιντεάκια και μετά θα μπορεί να πάω καλοκαίρι. Διακοπές. Μπορεί και να κάνω vlogs, σαν να λέμε, να δείχνω, μπορεί να πάμε στο χωριό μου. Δεν ξέρω, να δείχνω πράγματα μαζί με τα σκυλιά και τις αγγελάδες και τους χωριανούς. Θα μου λένε Λεωνίδα, έτσι με φωνάζουν. Δεν ξέρω γιατί, από μικρός πήγαινα έτσι. Ναι, μπορεί να πάμε και στο χωριό να κάνουμε vlogs, μπορεί και κάπου άλλο, δεν ξέρω. Αυτά τέλος πάντων, τα 3 πρώτα βίντεο θα είναι με Bandicam, Skywars, σε βίντεο μαζί με Skywars, σε εμένα. Πρέπει να κάνουμε part 1, part 2, part 3, part 4. Ναι, και τέλος πάντων θα ξεκινήσουμε ο βιός επιβίωσης έως να σκοτώσουμε το πλάκο. Όμως θα είναι 9,9 version. Αυτά τέλος πάντων. Bye!